Μποναμάς, 40 σβέρκοι βοδινοί με λαδωμένες μπούκλες, σκεμπέδες σταυροθόλωτοι και βρώμιες ποδαρούκλες, ξετσίποτοι ακαμάτιδες, τσιμπούρια και κορέοι, ντυμένοι στα μαλάματα και επίσημοι κι ωραίοι. 60 λύκοι με προβιά, για αυτούς βαράν καμπάνες. Φάγανε γουρουνόπουλα, στραγγίσαν τα μιτζάνες κι απέρευάμενοι βαθιά ξαπλώσανε στα τζάκια κι αβάσταχτες ενιώσανε φαγούρες στα μπατζάκια. Την προσευχή τους κάνανε τα πράγματα να αλλάξουν, να ξεπροβάλλουν οι κυράδες του δεκαημέρου χωρίς καπίστρι και λουρί, πολλές μαζί, φυλάξου τα πισινά του μουλαριού τα μπρος του καλογέρου. Κι ο σατανάς τους άκουσε που πιο καλά τους ξέρει και έστειλε τον καθηγητή της ηθικής ξεφτέρι. Όξο οι φτωχοί φωνάζανε, πεινάμε τέτοιες μέρες, γερόντι και γερόντισσες, παιδάκια και μητέρες. Κι των επίγειων αγαθών σφιχτοί νοικοκυρέοι ανοίξαν το παράθυρο κι είπανε, φταίν οι αθέοι.